χωρίς γκολ σε 6 παιχνίδια. Η Reading βρέθηκε κάτω του ζώνη του υποβιβασμού. Έπρεπε να κερδίσει με 6 γκολ περισσότερα από ό,τι θα κέρδιζε η Fulham για να μείνει στην κατηγορία, αν κέρδιζε η Fulham βέβαια. Η Derby, χειρότερη πορεία ομάδα στην ιστορία της Premier League. Και είναι κάτι την πρώτη του νίκη ο Τζούελ. Η Reading με τον Ματεγιώφης να επιστρέφει στην 11 και τον Μέρτι αλλά και τον Τζον Όστερ. Μπήκε η Ροσίνιορ και Ντόιλ, έμειναν εκτός της δεκάδας. Στeve Coppell μια πολύ καλή χρονιά πέρυσι στην Premier League, κινδυνεύει πλέον να βρεθεί και πάλι στην Championship. Ωραία η παλιά του Ματεγιόφσκι, ο Λίτα δεν μπόρεσε να νικήσει τον τροδοφύλακα, τον Κάρολ. Πρώτη μεγάλη ευκαιρία. Ο Όστερ, ο Κίτσον δίπλα του, το σούτ από τον Χάρπερ στο 15-1-0 από τον Χάρπερ. 0-1 μάλλον. Μετά από 6 παιχνίδια χωρίς γκολ η Reading καταφέρνει να σκοράρει. Τώρα ελπίζει να μην κερδίσει η Fulham. Στο 15 λοιπόν ανοίγει το σκορ. Πιτέρι προσπαθεί με τον Jones που κάνει το shoot, θα αποκρούσει ο Χάνεμαν στη γωνία του. Σηκώνει ένα Αμερικάνος θεοδοφύλακας. Το shoot που επιχείρησε ο Jones. Οι οπαδοί της Reading ακούν τι γίνεται στα άλλα παιχνίδια. Coppell, δεύτερο ημίχρονο. Ο Χάν, το Σόρεϊ, το μακρινό σουτ, η απόκρουση. Ο Λίτα γυρίζει την μπάλα και ο Κίτσον κάνει το 2-0 στο 61. Από το γύρισμα του Λίτα. Ο παδί της Reading ξέρουν ότι αυτή τη στιγμή η Fulham είναι στο 0-0 με την Portsmouth εκτός έδρας και οι κερδίζοντες εξασφαλίζουν την παραμονή. Το σούτ από τον Σόρεϊ απέκρουσε ο Κάρολ, ο Λίτα γύρισε στον Κίτσον. Ο Ντόιλ παίρνει θέση του Κίτσον 26ο λεπτό και λίγο αργότερα ο Ντόιλ γυρίζει, αποκρούεται η μπάλα, πάλι ο Ντόιλ πεσμένος στο έδαφος καταφέρει να σκοράρει 3-0 στο 69. Ο Ντόιλ μπήκε στο 66-69, κάνει το 3-0 και χάνεται στους οπαδούς ομάδας του. Η άμυνα δεν μπόρεσε να διώξει και πάνω στην έξοδο από το έδαφος ο Ντόιλ θα πετύχει το γκολ. Οι οπαδοί της Reading που ακούν ότι προηγείται η Fulham επί της Portsmouth και εδώ απογοητεύονται. Ο BK η παλιά δεξιά στον Ντόιλ. Ο Ντόιλ κοντράρεται, γυρίζει στον Χαντ, ο Χαντ κάνει τη σέντρα, η κεφαλιά του Λίτα, υπέροχο γκολ με αυτή την δύσκολη κεφαλιά από τον Λίτα στο 90, το 0-4, αλλά δεν φτάνει αυτό για την Reading. Οι ελπίδες της Reading όμως χάθηκαν, καθώς η Fulham ήταν αυτή που